Το Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης, μέρος του οποίου αποτελεί το Βαρδινογιάννιο Εργαστήριο Μεταμοσχεύσεων και Μικροχειρουργικής Οφθαλμού ΒΕΜΟ, λειτουργεί από το 1989 στο Ηράκλειο. Είναι το πρώτο διαθλαστικό κέντρο στον κόσμο, στο οποίο ανακαλύφθηκε και εφαρμόστηκε η τεχνική LASIK από τον πρωτοπόρο ερευνητή και δημιουργό του Ινστιτούτου, καθηγητή οφθαλμολογίας Ιωάννη Παλίκαρη. در دلم از شوقت این غوغا چه خوشم. Η τεχνική LASIK έκανε το ΒΕΜΟ παγκοσμίως γνωστό και χάρισε στον εμπνευστή της τον τίτλο «Πατέρας της LASIK». Ο καθηγητής Ιωάννης Παλίκαρης κατέκτησε όλα τα διεθνή βραβεία και διακρίσεις στον τομέα της οφθαλμολογίας, μεταξύ των οποίων το εξέχον βραβείο Μπαρακέρ, το οποίο είναι και η μεγαλύτερη διεθνής διάκριση στον τομέα της διαθλαστικής χειρουργικής. Η τεχνική LASIK άνοιξε νέους δρόμους στα επιστημονικά δεδομένα για την διόρθωση υψηλών αμετροπιών μοιοπίας, υπερμετροπίας και αστιγματισμού με τη χρήση λέιζερ, δίνοντας τη δυνατότητα σε εκατομμύρια ασθενείς να αποδεσμευτούν από γυαλιά και φακούς επαφής. Σήμερα, η μέθοδος αποτελεί την κατεξοχήν εφαρμοζόμενη τεχνική διαθλαστικής χειρουργικής και τα τελευταία 15 χρόνια υπολογίζεται ότι έχουν διενεργηθεί παγκοσμίως εκατομμύρια επεμβάσεις. Είμαστε έτοιμοι τώρα να ξεκινήσουμε μια επέμβαση για τη διόρθωση 6 βαθμών μοιοπίας και περίπου 3 βαθμών αστιγματισμού στο χώρο που πριν 20 χρόνια έγινε αυτή η τεχνική για πρώτη φορά στον κόσμο εδώ στο πανεπιστήμιό μας. Η τεχνική αυτή λέγεται LASIK. Είναι μια τεχνολογία που αναπτύχθηκε πρώτη φορά στην Κρήτη. Έγινε παγκοσμίως αποδεκτή και σήμερα έχουν γίνει περίπου γύρω στα 200 εκατομμύρια επεμβάσεις σε όλο τον κόσμο με την τεχνική αυτή. Αυτή η τεχνική έχει την ιδιαιτερότητα ότι με τα σημερινά δεδομένα, χωρίς να ακουμπήσουμε καθόλου το μάτι και με την τεχνολογία του ακτίνων laser μπορούμε να αλλάξουμε, αν θέλετε, τις οπτικές ιδιότητες του ματιού μας και να βλέπουμε χωρίς να χρησιμοποιούμε τα γυαλιά μας. Εδώ είμαστε σε ένα σύστημα το οποίο είναι the state of the art, δηλαδή ό,τι πιο μοντέρνο υπάρχει. Λόγω της αναγνώρισης που υπάρχει στο Ινστιτούτο μας, έχουμε την ευτυχία και έχουμε πάντα από πρώτο χέρι ό,τι τελειότερο υπάρχει, κυρίως για να κάνουμε βέβαια τις κλινικές μελέτες, αλλά και παράλληλα απολαμβάνουν τουλάχιστον οι Έλληνες υπηρεσίες πολύ υψηλές με αυτή τη δυνατότητα. Θυμάμαι το 88 που πρώτο ήρθα, το μόνο το οποίο υπήρχε ήταν μια καρέκλα και ένα γραφείο, θα έλεγα, και μάλιστα με πολλαπλούς χρήστες τότε, του Ινστιτούτου Οπτικής και Όρασης. Παράλληλα έχει τη δυνατότητα και υποστηρίζει διάφορες δραστηριότητες. Αφενός με των φοιτητών και των ερευνητών του Πανεπιστημίου Κρήτης, δηλαδή με υποτροφίες και ερευνητικά προγράμματα. Αφετέρου όμως έχει δώσει μια ιδιαίτερη έμφαση, θα λέγει κανείς, στην ποιότητα των φοιτητών μας, υποστηρίζοντας προγράμματα όπως Επιστήμονας Πολίτης, που αντανακλούν στην απόδοση στην κοινωνία πιο υγιώς σκεπτομένων επιστημόνων πολιτών, όπως θα έλεγα, δηλαδή πολιτών με υψηλή κρίση για τη σημερινή δύσκολη κατάσταση που περνάει η χώρα. Σήμερα λοιπόν είμαστε σε μια τέτοια τεχνολογία, ώστε να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε ανάλογα με τις επαγγελματικές ανάγκες του καθενός τι ακριβώς οπτικό σύστημα θέλουμε να παράξουμε μέσω του laser βέβαια και τις δυνατότητες της τεχνολογίας των υπολογιστών που έχουμε εδώ. Το Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης, από την έναρξη της λειτουργίας του, προσφέρει στην παγκόσμια επιστημονική κοινότητα υψηλού επίπεδου ερευνητικές και εκπαιδευτικές υπηρεσίες για όλες τις παθήσεις του οφθαλμού. Σήμερα μπορούμε πλέον πέραν από τις κλασικές μεταμοσχεύσεις ολικού πάχους, της διαμπερής κερατοπλαστικής όπως λέγονται, να κάνουμε και μεταμοσχεύσεις μερικού πάχους
με το νέο απόκτημα του εργαστηρίου που είναι το femtosecond laser, το οποίο κόβει το μόσχευμα αλλά και το κερατοειδή του δέκτη εκεί ακριβώς που το θέλουμε. Τα τελευταία χρόνια μάλλον εφαρμόζεται μια καινούργια τεχνική σταθεροποίησης των ασθενών που έχουν κερατόκονο. Σήμερα έχουμε δυνατότητα όχι μόνο να μην οδηγηθούν αυτοί οι ασθενείς τελικά σε μεταμόσχευση, αλλά να τους προσφέρουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής με μια πολύ καλή λειτουργική όραση. Στο Ινστιτούτο λειτουργούν ειδικά εργαστήρια υψηλής τεχνολογίας, τα οποία δραστηριοποιούνται στο πεδίο της ανάπτυξης και εφαρμογής εξειδικευμένων και καινοτόμων τεχνολογικών προϊόντων και εργαλείων. Στα ειδικά εργαστήρια του Ινστιτούτου εκπαιδεύονται κάθε χρόνο ειδικοί επιστήμονες και τεχνολόγοι από όλον τον κόσμο, οι οποίοι παρακολουθούν ειδικά σχεδιασμένα σεμινάρια και συνέδρια από τον καθηγητή Ιωάννη Παλίκαρη και την ομάδα του. Χειριζόμαστε ένα πολύ μεγάλο αριθμό γλαυκοματικών ασθενών και πραγματοποιούμε κάθε χρόνο ένα πολύ μεγάλο αριθμό αντιγλαυκοματικών επεμβάσεων. Και κυρίως δίνουμε έμφαση στη διερεύνηση των λεγόμενων βιομηχανικών ιδιωτήτων του οφθαλμού. Παρακολουθούμε επίσης ένα μεγάλο αριθμό ασθενών με διάφορες μορφές ενδοφθάλμιων όγκων. Ωστόσο, έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια ανάπτυξης ενός συστήματος θεραπευτικής των ενδοφθαλμίων όγκων με ραδιενεργές πλάκες ρουθενίου. Το Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης μετά από 20 χρόνια έχει καταφέρει να είναι ένας χώρος όπου κάνουμε μεταφραστική έρευνα ή στη διεθνή ορολογία Translational Research. Έχουμε μια αυτοδυναμία σε τέτοιο βαθμό ώστε να μπορούμε από την στιγμή που δημιουργείται το ερώτημα στην κλινική πράξη τι θα πρέπει να κάνουμε για να βελτιώσουμε την υγεία των ασθενών μας, να έχουμε τη δυνατότητα να αναλύουμε αυτό το ερώτημα, να το μελετούμε σε επίπεδο της τεχνολογίας που έχουμε στη διάθεσή μας, εδώ στο εργαστήριο, είτε αυτό αφορά καθαρά μια τεχνολογική προσέγγιση ή μια μοριακή προσέγγιση ή μια βιοχημική προσέγγιση. Και αφού γίνει αυτή η μελέτη, να προχωρήσουμε στην κατασκευή ανάλογα ενός πρότυπου προϊόντος, το οποίο στην αρχή θα χρησιμοποιηθεί βέβαια σε ένα επίπεδο βασικών ερευνών. Εν συνεχεία, ανάλογα με το αντικείμενο που μελετούμε, είτε εδώ που συζητάμε, αν συζητάμε για ένα νέο οπτικό σύστημα ή νέους ενδοφακούς που βάζουμε στο μάτι ή στον τόρνο που εκεί ενδεχομένως μπορούμε να φτιάξουμε ειδικά μικροχειρουργικά εργαλεία, σε άλλα εργαστήρια όπως το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο που μελετούμε δομές και ποιότητες ιστών. Αφού τελειώσει αυτή η κλινική έρευνα πλέον, να έχουμε ένα έτοιμο προϊόν στη διάθεση της ανθρωπότητας για τη βελτίωση του αρχικού προβλήματος το οποίο ξεκινήσαμε. Αυτό λοιπόν ο κύκλος όλος λέγεται μεταφραστική έρευνα και είναι σήμερα το ζητούμενο στα μοντέρνα Ινστιτούτα σε όλο τον κόσμο. Αν κανείς αναζητήσει διεθνώς σήμερα την ταυτότητα του ΒΕΜΟ, τουλάχιστον στον χώρο της ιατρικής, το πρώτο το οποίο σίγουρα θα ακουστεί είναι ότι η Κρήτη έχει ένα από τα πιο σημαντικά ερευνητικά εργαστήρια αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη και ενδεχομένως στον κόσμο. Νομίζω ότι αυτό είναι μια πραγματική επιτυχία, είναι κάτι το οποίο το δουλέψαμε σιγά σιγά αυτά τα τελευταία 20 χρόνια. Αφενός με την επιλογή των επιστημόνων, με τα πάρα πολλά προγράμματα τα οποία φυσικά πήραμε ανταγωνιστικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση και βέβαια αυτή η δυνατότητα υπήρξε κυρίως και λόγω της παροχής των υπηρεσιών που παρέχει το ΒΕΜΟ πλέον, που είναι η καρδιά αυτού του Ινστιτούτου, σε ασθενείς και από αυτά όλα τα χρήματα τα οποία εισπράττει το Πανεπιστήμιο έχει τη δυνατότητα και ανέπτυξη αυτή την τεχνολογία. Η έρευνα στο ΒΕΜΟ περιλαμβάνει πολλούς τομείς και ένας από αυτούς είναι η ανάπτυξη νέων οργάνων, μεθόδων και εργαλείων, είτε για τη μελέτη του συστήματος ανθρώπινης όρασης, είτε για τη θεραπευτική και διαγνωστική του οφθαλμού. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό για μια ομάδα βασικών επιστημόνων και μηχανικών να βρίσκονται σε διαρκή αλληλεπίδραση με μία από τις καλύτερες διεθνώς ιατρικές ομάδες, καθώς μέσα από τη διαδικασία αυτή καλούμαστε πολύ συχνά να υλοποιήσουμε αυτό που κανείς δεν έχει υλοποιήσει μέχρι σήμερα, είτε γιατί δεν τα κατάφερε, είτε γιατί δεν σκέφτηκε την αναγκαιότητα να το υλοποιήσει.
στο Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης έχουμε αναπτύξει πίνακες για την αξιολόγηση της οπτικής οξύτητας και της ανάγνωσης, ώστε να αξιολογήσουμε τη λειτουργική όραση σε ανθρώπους που έχουν αυλιστροδοπάθειες, δηλαδή παθήσεις του αυλιστροειδή, όπως είναι η εκφύλιση της οχράς. Ο σκοπός περίπου εδώ του εργαστηρίου είναι, θα λέγα, διπλός. Ο ένας έχει να κάνει με την ανάπτυξη καινοτόμων απεικονιστικών συστημάτων για τον οφθαλμό και ο δεύτερος λόγος είναι η κλινική αξιολόγηση κάποιων καινοτόμων καινούριων προϊόντων, τα οποία στην ουσία σε συνεργασία με κάποιες εταιρείες του εξωτερικού μας παρέχονται για να κάνουμε την αξιολόγησή τους. Παράλληλα, το Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης αναπτύσσει σειρά εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων, όπως η διδασκαλία μεταπτυχιακών μαθημάτων, η εκπαίδευση ειδικευομένων ιατρών από όλο τον κόσμο σε νέες τεχνικές διαθλαστικής χειρουργικής. Επίσης, διοργανώνει θερινά σχολεία, όπως το Θερινό Σχολείο Οπτικής και Όρασης και θεματικά συνέδρια με τη συμμετοχή κορυφαίων επιστημόνων της οφθαλμολογίας. Ένα σημαντικό μέρος της δραστηριότητάς μας τα τελευταία χρόνια αφορά τη χρήση νέων και καινοτόμων θεραπείων για παθήσεις του αμφιλιστοειδή, όπως για παράδειγμα οι ενδοελοειδικές εγχύσεις φαρμάκων, είτε φαρμάκων που υπάρχουν ήδη στο εμπόριο, είτε νέων φαρμάκων, τα οποία τα δοκιμάζουμε στο εργαστήριο με δουλειά που προέρχεται από το Ινστιτούτο και από το Πανεπιστήμιο και όποιες φορές τελεσφορεί σαν ερευνητικό πρόγραμμα τα χρησιμοποιούμε και στην κλινική μας πράξη. Είμαστε από τους βασικούς συνεργάτες στην εκπόνηση εργασιών για το μάστερ στο μεταπτυχιακό οπτικής και όρασης. Το Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης, παράλληλα με το επιστημονικό και ερευνητικό του έργο, παρέχει και σημαντικό κοινωνικό έργο, έργο αλληλεγγύης και αγάπης. Σε συνεργασία με την Οφθαλμολογική Κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ηρακλείου, λειτουργεί κινητή οφθαλμολογική μονάδα, πλήρως εξοπλισμένη και πανδρωμένη. Εθελοντές ιατροί και ερευνητές του Ινστιτούτου επισκέπτονται τακτικά ορεινές και απομακρυσμένες περιοχές της Κρήτης και της Ελλάδος. Ο στόχος των επισκέψεων αυτών είναι η παροχή ιατρικών υπηρεσιών στις κοινωνικά αποκλεισμένες ομάδες πολιτών, όπως παιδιά, ηλικιωμένοι και άποροι. Η ανάγκη και η αγωνία των ανθρώπων αυτών έγινε έμπνευση και οδηγία για τον καθηγητή Ιωάννη Παλίκαρη, ο οποίος το 2008 δημιούργησε το Πανεπιστήμιο των Ωραίων, οργάνωση μη κερδοσκοπική, φιλοσοφία της οποίας είναι ο επαναπροσδιορισμός της ευτυχίας με ανθρώπινους δείκτες. Το Πανεπιστήμιο των Ωραίων, από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας του, υποστηρίχθηκε από μεγάλο αριθμό ακαδημαϊκών δασκάλων του Πανεπιστημίου της Κρήτης, εθελοντών, φοιτητών, διανοουμένων και ανθρώπων που είναι διαβίου ερωτευμένοι με την Κρήτη. Το αδικό χαμένο. Κάθε μέρα απολαμβάνει την αγάπη και την ευγνωμοσύνη των πολιτών, καθώς και των 10.000 περίπου ασθενών, οι οποίοι έως σήμερα έχουν θεραπευτεί από σοβαρά οφθαλμολογικά και άλλα νοσήματα από το Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης και την Οφθαλμολογική Κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ηρακλείου. سودا خوشه در دلم از شوق